συνεχίσουμε με την κυρία Σβερώνη Μαριάννα Απαγγέλη, το ποίημά της Ειρήνη Έλα. Καλησπέρα. Ειρήνη Έλα. Ειρήνη, πόσο μικρή είσαι. Τρέξε, βιάσου στη στιγμή να μεγαλώσεις γρήγορα, να ανοίξεις τα φτερά σου. Ο κόσμος όλος σε ζητά, δεν ζει χωρίς τη συντροφιά σου. Ίσως τα πλούτη και τα υλικά αγαθά σε θάβουν μες στη γη πολύ βαθιά. Πληγώνουν την καρδιά σου, ξεραίνουν τα κλαδιά σου και αυτή η μεγάλη ταραχή ματώνει τα παιδιά σου. Ρώτησε άραγε κανείς αυτόν που τρέχει ολημερής και ψάχνει ένα κομμάτι γης να πλώσει τα όνειρά του χωρίς το φόβο της σιωπής. Ήρθαν δεινά και ταραχές, ήρθαν στον κόσμο συμφορές, πόλεμος, αφανισμός, κατακλυσμός, ειρήνη σε ψάχνει, σε καλεί ο λαός. Να ήτανε Θεέ μου η χαρά σ' όλο τον κόσμο να υπάρχει, πόλεμοι και κακομοιριά, ας μαζευτούν σε μια γωνιά. Η μύτη της λόγχης να σπάσει, ο κρότος του όπλου να σωπάσει, η λάμψη του πύραδου να σβήσει, η ειρήνη απλώς σου στη φύση. Νύφη ψηλή και λιγερή, με το άσπρο φουστάνι, άνοιξη είσαι ζωντανή, λάμπεις σαν του Αυγούστου το φεγγάρι, πολιτισμούς και θησαυρούς φωτίζεις με το άσβηστο λιχνάρι. Να περπατάς αγέροχη, να τραγουδάς και να γελάς, μην προσπαθήσεις να κρυφτείς με πόνο και λυγμό ψυχής. Τα παιδικά κορμάκια με ασάλευτα ματάκια μην κάνεις να είναι ακίνητα, μην μένουν όλα χάμω σαν τα άψυχα κουκλάκια. Ήρεμη πόλη, κλαδί ελιάς, το περιστέρι θα σου φέρει, το σύμβολο της λευτεριάς. Τα άνθη άρωμα ευωδιάς θα ράνουν κάθε σου λιμέρι. Ειρήνη μην ευλόγησες Χριστέ, με το Άγιο σου το χέρι. Ειρήνη, αγάπη και ευχή, να έχουν όλοι οι λαοί. Η αγάπη είναι δύναμη και η ευχή βαριά κληρονομιά. Ειρήνη, ελπίδας δίχτυ πλέξε και σπάσε του πόνου τα δεσμά. Ειρήνη, λευτεριά, αντάματα θεριά. Ο κόπος της ζωής μην είναι μάταιος να χαρείς. Η άνοιξη στη φύση γρήγορα να ανθίσει και ο τρόμος όλων από τα μάτια πια να σβήσει. Κυριάκο Σταματία, Απαγγέλη, το ποίημα Ειρήνη. Η Σταματία μου άρεσε πάρα πολύ ως ποιητή. Γενικά οι νεότεροι ποιητές μας εκπλήσουν ευχάριστα. Γεια σας. Παγκόσμια ειρήνη. Ειρήνη μύρισε για σεμίς στις γειτονιές του κόσμου και γλύκανε τις καρδιές των σκληρών. Έγιναν τα όπλα νεροπίστολα και πότισαν την ξεραμένη αμυγδαλιά. Δρώσε τα λιόγια των φτωχών και φούσκουσαν τα μάγουλα των παιδιών με μέλι. Ειρήνη και άπλωσε τα χέρια, σε εντόνια να ενώσουν με αγνότητα τις ψυχές μας και να πετάξουν τα περιστέρια ψηλά, πάνω από τα μαύρα σύννεφα. Ειρήνη, είμαι εγώ που χτυπώ την πόρτα σας. Ανοίξτε. Ειρήνη, είμαι εγώ, το όνειρο του παιδιού, του νέου και του γέρου. Ειρήνη, ακούστε την ανάσα μου, είναι πιο δυνατή από το θάνατο. Ειρήνη. Η κυρία Κάπελα Παπαγγελίου της Αυγή. Το ποίημά της το Απαγγέλη Χαρά της Γιώργα. Στο όνομα της ειρήνης. Η ειρήνη είναι η απαρχή των αγαθών που ο Θεός με αυθονία θέλησε να δώσει στη γη που αγαπάει. Ο αγγελικός ύμνος την αλήθεια μαρτυράει. Η ειρήνη είναι η πάυση των εχθροπραξιών, των πολέμων, των συμπλοκών και συμφιλίωση λαών. Υπάρχει πόλεμος αγνός και η ειρήνη πιο οδυνηρή από κάθε μάχη φωνική. Πέθαναν και πεθαίνουν τόσοι άνθρωποι που πόθησαν να απολαύσουν τους καρπούς της, ενώ οι μεγάλοι πίσω από το όνομά της καλύπτουν τις επιτακτικές διαθέσεις και τους πονηρούς σκοπούς τους. Τρόμος παντού,
γυναίκες αλαφιασμένες, παιδιά που βλέπουν εφιάλτες κάθε βράδυ. Δεν υπάρχει χρόνος για παραμύθι, για χάδι. Γέροντες που δεν χαίρονται των γυρατιών τη θαλπορή. Η νίκη του κακού είναι φανερή. Κλαθμός και οδυρμός, κόλαση η ζωή τους έχει γίνει. Και όλα αυτά δήθεν για την ειρήνη. Δυστυχώς το όνομά της δαπανώνται χρήματα τόσα για κατασκευή έξυπνων όπλων που σκορπίζουν το κακό και εξαφανίζουν τη ζωή από τη γη σε ένα λεπτό. Τα πάντα ρί, μα η ιστορία κύκλους κάνει. Κι που λες πάει, τέλειωσε, πίσω ξαναγυρνάει. Απ' αρχή της δημιουργίας σημαδεύτηκε ο κόσμος δια της αδελφοκτονίας. Και από τη στιγμή που φάνηκε του Χριστού τ' αστέρι, στη χώρα της Ανατολής άστραψε το φωνικό μαχαίρι. Σφάζει ο Ηρώδης τα νήπια, τα τρυφερά βλαστάρια. Στον ίδιο τόπο σήμερα σφάζουν τα παλικάρια. Οι δυνατοί όπως έχουν άνομα συμφέροντα, κοιτούν πάντα να αποδυναμώνουν, ύστερα χτυπούν. Καταστρέφουν τους λαούς για εξουσία, πλούτη, δόξα. Για νέους νόμους και θεσμούς πιάνουνε τα όπλα. Γι' αυτό ας γίνει σύνθημα ευχή και ηκεσία. Ποτέ πια πόλεμη, αίμα και δυστυχία. Για τούτον τον σκοπό τον ιερό, στεντόρια η φωνή να φτάσει ως τον ουρανό. Κύριε, εις άκουσον την προσευχή κι ας απλωθεί γαλήνη, δώσε να γίνει αληθινό το επί γης ειρήνη. Το επόμενο ποίημα θα μας το απαγγείλει πάλι η Χαρά Τσιόγκα. Είναι από έναν νέο από τον Πειραιά, το Σουμπατζή τον Νίκο. Μέχρι να γίνω μια αγκαλιά από κόκκινα τριαντάφυλλα. Έχω ένα σκοτωμένο όνειρο, μια αιματοβαμμένη μνήμη και μια καρδιά που δεν θα είναι 10 χρονών. Έχω πολλές πατρίδες. Έχω χιλιάδες ονόματα. Έχω χιλιάδες πληγές. Είμαι από την Παλαιστίνη, από το Ιράκ, από το Αφγανιστάν, από το Βιετνάμ, από την Ισλανδία, από την Κορέα, την Ουκρανία. Με εξόρισαν στη χώρα των καλασμένων. Η γη της είναι άγονη. Ο ουρανός της γκρίζος. Και η θάλασσά της κόκκινη. Τα πρώτα μου παιχνίδια ήταν θράψματα από βόμβες. Η πρώτη λέξη που άκουσα ήταν θάνατος. Τα πρώτα μου γράμματα τα έμαθα στο κατόφλι του Άδη. Τα πρώτα μου βήματα τα έκανα σε έναν δρόμο, σπαρμένο με νάρκες και συνθηματοπλέγματα. Και από τότε δεν σταμάτησα να βαδίζω. Ταξιδεύω στους αιώνες. Μέχρι να ξαναβρω το χάδι της μάνας μου που στερήθηκα. Μέχρι να γίνω μια αγκαλιά από χιλιάδες κόκκινα γαρίφαλα που θα στολίσουν τον κόσμο. Μας έχει την κυρία Χρυσούλα, η Χρήστο μας έχει την τιμή να απαγγείλει έναν από τους ποιητές. Είναι εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Συγγνώμη και για την καθυστέρηση, Χρυσούλα. Φόρεσα το πράσινο της ελιάς. Κάτω από το στέμμα του ήλιου περπάτησα. Σ' Ακροπόλης και κάστρα ανάμεσα, να αγκαλιάσω ανθρώπους. Ονειρεύτηκα ήρεμες θάλασσες, με ανεξίτηλα χρώματα. Στις γης τον καμβά, την ελπίδα της νίκης ζώστηκα. Και ύψωσα λάβαρο, τη ζωή χαρισάμενη. Το σχήμα του φίλου ντύθηκα, στα βουνά των ανέμων, στους κάμπους, στα δάση ολόδρωσα, ηχό να χαρίσω, στις χαράδρες μονάχη, μια χρυσή ανεμόνη, ψάλλει την ειρήνη επί γης. Και τη δύναμη της φωτιάς, στο κορμί μου φόρεσα, στα ποτάμια της ιστορίας, το ρου να αλλάξω, να δώσω ορμή στην παγκόσμια πηγή. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τα παιδιά του συγκροτήματος από το 6ο Λύκειο.
παιδιών μου έχουν μείνει 2-3 βήματα από την τέτοια του Ελληνικού και θα κλείσει η εκδήλωσή μας. Προσπαθήσαμε να συμπεριβάλλουμε όσο περισσότερο γινόταν. Εγώ έδωσα θέση στους μαθητές μου. Δυστυχώς, ίσως κάποιοι που ήταν τελευταία στιγμή να μην προλάβουν να τα πούν τα βήματά του, γιατί βέβαια το χρόνο ήταν πολύ συγκεκριμένο. Θα είναι στο ηλεκτρονικό βιβλίο. Βεβαίως, όλα τα ποίηματα θα συμπεριληφθούν σε ένα βιβλίο ηλεκτρονικό και θα έχουμε την ευκαιρία να τα διαβάσουμε ξανά. Εγώ θα σας πω μόνο τον τίτλο από το ποίημά μου. Αμάτια, ειρήνη! Και είχαμε κάποιο πρόβλημα με το mail, είναι εδώ. Ο κύριος Τσόνης να έχουν απαγγείλει μέχρι να στήσουν τα παιδιά τα όργανα. Και αμέσως μετά η κυρία Τσεκούρα Βασίλη.